ότι ο νέος πατριωτισμός είναι απαραίτητη υποχρέωση και προϋπόθεση όλου του πολιτικού συστήματος, προκειμένου να ξεπεράσει τις δικές του ευθύνες. Γιατί ο τόπος έφτασε εδώ που έφτασε, όχι γιατί ο κακός Θεός τιμώρησε τον τόπο μας, αλλά γιατί έχουμε ευθύνες όλοι μας για αυτή την εξέλιξη και θα πρέπει ιδιαιτέρως να το σεβαστούμε. Απλή αναλογική στους αυτοδιοικητικούς θεσμούς. Είναι ένα σημαντικό μέτρο. Ένα μέτρο που στο κατώτατο επίπεδο θα οδηγήσει σε συνεννόηση τις τοπικές και περιφερειακές πολιτικές δυνάμεις. Δεν πρέπει λοιπόν να φοβόμαστε ότι καινούργιο έρχεται που εμείς πριν μερικές δεκαετίες το είχαμε υιοθετήσει μέσα στα πλαίσια του προοδευτισμού. Αυτό το ταξίδι που ακολουθείτε είναι βαθιά μου η πίστη ότι ο αστικός κόσμος και το αστικό δημοκρατικό σύστημα, κάτι για το οποίο εγώ είμαι φανατικά θειασότης, χρειάζεται τους δύο πυλώνες του. Οι δύο πυλώνες του θα πρέπει να εξορθολογήσουν τη στάση τους και να βρουν τον καινούριο βηματισμό τους μέσα από τις ευθύνες των αποτυχιών του παρελθόντος. Πρέπει να υπάρξει μια θεσμική ανασυγκρότηση. Και παρακαλώ πολύ να έχει προτεραιότητα αυτό στο πρόγραμμά σας. Και να σας πω και κάτι άλλο. Αισθάνομαι, επειδή είμαι πολλά χρόνια στην αυτοδιοίκηση, ότι κάθε μέρα που περνάει γινόμαστε όλο και πιο συγκεντρωτικό κράτος. Δηλαδή, πολλές εξουσίες κομβικής σημασίας ασκούνται από την κεντρική κυβέρνηση. Πρέπει να έχουμε σχεδόν καθημερινή αναφορά και σχέση με τα Υπουργεία για να μπορούμε να προωθούμε ζητήματα και προβλήματα. Παρά τις διακηρύξεις, η γυράσκει η αυτοδιοίκηση. Και αυτό είναι μια σκληρή πραγματικότητα. Και ασφαλώς να γίνει πράξη. Αυτό για το οποίο γίνεται αγώνας από τη δεκαετία του 80. Ο δημοκρατικός προγραμματισμός